Ναμασκάρ. Τέθηκε μια πολύ καλή ερώτηση. Αν έχετε καλές ερωτήσεις, οπωσδήποτε γράψτε τες στα σχόλια από κάτω. Αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να διατηρηθούν οι συζητήσεις σε υψηλό επίπεδο. Ορισμένες φορές δεν ξέρω για ποιο πράγμα να μιλήσω και οι καλές ερωτήσεις βοηθούν πάρα πολύ. Τέθηκε το εξής ερώτημα. Γιατί όταν ζητώ βοήθεια από τον Θεό, δεν λαμβάνω βοήθεια από Αυτόν? Εξαιρετική ερώτηση. Καταρχήν, όλος αυτός ο κόσμος γύρω μας γιατί έχει δημιουργηθεί? Είναι ο χώρος μέσα από τον οποίο εξελισσόμαστε, μέσα από τον οποίο κινούμαστε προς τα εμπρός. Δεν μπορεί να ζητάς βοήθεια από τον Θεό και να μην λαμβάνεις βοήθεια. Δεν μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Πάντα λαμβάνεις βοήθεια. Ακόμη και αυτή τη στιγμή, αυτό το δευτερόλεπτο, λαμβάνεις βοήθεια από τον Θεό. Απλά δεν το αντιλαμβάνεσαι. Δεν είσαι ποτέ μόνος ή αβοήθητος. Δεν υπάρχει ούτε μία στιγμή που ο Θεός δεν σε βοηθά να εξελιχθείς. Όμως πρέπει να κατανοήσετε την ουσία της Θείας Χάρης. Στα σανσκριτικά, η Θεία Χάρη λέγεται κρύπα. Κρύπα. Κάνω και λαμβάνω. Κάνω και λαμβάνω. Μπορεί σήμερα να είσαι πολύ αδύνατος. Μπορεί να μην έχεις καθόλου δυνάμεις. Όταν όμως κάνεις έστω και μία μικρή προσπάθεια στην κατεύθυνση της επίλυσης του προβλήματός σου, δηλαδή όταν κάνεις εσύ ένα βήμα, ο Θεός θα κάνει 20 βήματα προς εσένα. Εσύ κάνε ένα βήμα στην κατεύθυνση της καλυτέρευσης της μοίρας σου και 20 βήματα θα κάνει ο Θεός προς εσένα, δίνοντάς σου υποστήριξη. Πολλοί κόσμος βρίσκεται σε στατική κατάσταση. Δηλαδή, το μόνο που κάνει είναι να ζητά από τον Θεό. «Θεέ μου, κάνε αυτό. Θεέ μου, κάνε εκείνο». Και τι θα συμβεί αν ο Θεός πραγματοποιήσει τις επιθυμίες σου? Θα πεις «Τέλεια! Τώρα έχω έναν υπηρέτη που μου πραγματοποιεί όλες μου τις επιθυμίες, όπως το τζίνι στο παραμύθι του Αλαντίν». Όμως αν συμβεί κάτι τέτοιο, αυτό θα υποβαθμίσει την προσωπικότητά σου και θα είναι ένας ακόμη λόγος για να παραμείνεις στατικός. Πρέπει να καταβάλλετε προσπάθεια με όλες τις δυνάμεις που έχετε και τότε θα έρθει βοήθεια από τον Θεό. Ο δάσκαλός μου, ο Σρι Σρι Ανανταμούρτη, έχει πει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Δεν υπάρχει ανάγκη ή λόγος να ζητάτε βοήθεια από τον Θεό. Χρησιμοποιήστε όλα όσα έχετε στη διάθεσή σας. Βάλτε όλες σας τις δυνάμεις στο maximum. Και αν αυτό δεν είναι αρκετό, να είστε σίγουροι πως θα σας έρθει βοήθεια από τον Θεό σαν Θεία Χάρη. Δεν είναι ανάγκη να ζητάτε βοήθεια καν. Και αυτός είναι ο τρόπος της εξέλιξης στην πραγματικότητα. Πρέπει να κάνουμε χρήση όλων των δυνατοτήτων και δυνάμεών μας στο maximum. Αν καταβάλλετε όλες σας τις προσπάθειες, οπωσδήποτε θα πάρετε βοήθεια από το Θεό. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Χωρίς καμία προσευχή, αυτόματα θα λάβετε βοήθεια, διότι ο Θεός είναι καλοπροαίρετη δύναμη. Καλοπροαίρετη δύναμη η οποία πάντα σας αγαπά, πάντα σας υποστηρίζει, πάντα σας προστατεύει, πάντα σας υπερασπίζεται και πάντα σας βοηθά να εξελιχθείτε. Οι άγριες χήνες ρίχνουν από ψηλά τα μικρά τους από τη φωλιά τη στιγμή που πρέπει να μάθουν να πετούν. Αν δεν το κάνουν αυτό, τότε τα φτερά των μικρών τους δεν θα αποκτήσουν ποτέ την ικανότητα να πετούν, διότι θα παραμείνουν αδύναμα. Η κάμπια βρίσκεται μέσα στο κουκούλι της και έχει μεταμορφωθεί σε πεταλούδα. Όμως τώρα, για να μπορέσει να βγει από το κουκούλι της σαν πεταλούδα, πρέπει να κάνει τι? Πρέπει να χρησιμοποιήσει όλες τις δυνάμεις, όλους τις τους μυς,
όλες τις δυνάμεις τις οποίες διαθέτει στο maximum. Και τελικά καταφέρνει να βγει από το κουκούλι της με μεγάλη προσπάθεια, χρησιμοποιώντας όλες τις δυνάμεις που διαθέτει. Αν πιάσεις και την βοηθήσεις, τότε η πεταλούδα δεν θα μπορέσει να πετάξει ποτέ. Διότι μέσα από αυτήν την προσπάθεια, μέσα από αυτόν τον αγώνα να βγει, όλοι οι μυς της πεταλούδας ενεργοποιούνται και μόνο τότε η πεταλούδα αποκτά τη δυνατότητα να πετά. Αυτό είναι το ένα, από τη μία μεριά. Από την άλλη μεριά, κάποιος μπορεί να καταβάλει όλες του τις δυνάμεις για να επιτύχει αυτό που θέλει, όμως όλες οι προσπάθειές του να αποβαίνουν άκαρπες. Από την άλλη κάποιος άλλος, χωρίς να καταβάλει ιδιαίτερες προσπάθειες, όλα όσα κάνει να είναι επιτυχημένα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι το κάρμα του καθενός είναι διαφορετικό, δεν είναι το ίδιο. Πολλοί κόσμος πιστεύει πως κάποιες δυνάμεις από ψηλά μας τιμωρούν, όμως στην πραγματικότητα αυτό που έκανες, αυτό παίρνεις. Αιτία και αποτέλεσμα. Αιτία και αποτέλεσμα. Γι' αυτό, αν θέλεις να έχεις επιτυχία, προσπάθησε να κάνεις τους άλλους επιτυχημένους. Αν θέλεις κάτι για τον εαυτό σου ή έχεις κάποια όνειρα, προσπάθησε να τα πραγματοποιήσεις για τους άλλους πρώτα. Αν μόνο ζητάς από τον Θεό να πραγματοποιήσει τις επιθυμίες σου χωρίς να καταβάλεις προσπάθεια, μπορεί ο Θεός και να πραγματοποιήσει κάποιες από τις επιθυμίες σου, αλλά αυτό είναι διότι ίσως έχεις καλό παλαιό κάρμα. Τα αποτελέσματα κάποιων καλών σου πράξεων στο παρελθόν. Και όταν εξαντληθεί το παλαιό σου κάρμα και δεν υπάρχει άλλο, αφού το εξάντλησες, ό,τι και να ζητάς δεν θα μπορεί να πραγματοποιηθεί. Τι πρέπει να κάνει κάποιος λοιπόν? Στην πραγματικότητα, δεν χρειάζεται να ζητάτε οτιδήποτε από τον Θεό. Αυτό που χρειάζεται να κάνετε είναι διαλογισμός και χρειάζεται να τον ευγνωμονείτε για όλα όσα σας έδωσε ο Θεός, να είστε ευγνώμων 24 ώρες το 24ωρο. Και με αυτόν τον τρόπο αγγίζετε εκείνη την υψηλή πραγματικότητα, αυτήν την υψηλή ιδέα. Δίνομαι εξ ολοκλήρου στον Θεό. Λέγεται πως ο χειρότερος τρόπος να τιμωρήσεις έναν άνθρωπο είναι να πραγματοποιήσεις όλες του τις επιθυμίες. Διότι πολλές φορές αν πραγματοποιηθούν όλες οι επιθυμίες ενός ανθρώπου, το αποτέλεσμα θα είναι η υποβάθμιση του ανθρώπου αυτού στα κατώτερα ζωώδη ένστικτα. Για την εξέλιξή του και το καλό του ανθρώπου κάτι δεν του δίνεται και πρέπει να μην το λαμβάνει σαν τιμωρία από το Θεό, αλλά να εκλαμβάνετε με ευγνωμοσύνη. Πρέπει να μάθετε να ευγνωμονείτε για όλα όσα υπάρχουν στον κόσμο σας. Σήμερα, Θεέ μου, σε ευγνωμονώ για τα πάντα που έχω στη ζωή μου. Σε ευγνωμονώ, σε ευγνωμονώ, σε ευγνωμονώ. Και λόγω αυτής της ευγνωμοσύνης θα αποκτήσετε έμπνευση. Αυτή η νέα έμπνευση θα σας οδηγήσει σε νέες πνευματικές κατακτήσεις. Όλο αυτό θα σας δημιουργήσει την επιθυμία να κάνετε κάτι το καλό για τον κόσμο γύρω σας. Και όταν το κάνετε αυτό, θα αλλάξετε την πορεία της ζωής σας και τη μοίρα σας ολόκληρη. Δεν είναι κάτι το φανταστικό. Είναι πραγματικότητα. Κάνεις και λαμβάνεις. Κάνεις και λαμβάνεις. Γι' αυτό δεν υπάρχει λόγος να ζητάς οτιδήποτε από τον Θεό. Ο Θεός ξέρει τι χρειάζεσαι την κάθε δεδομένη στιγμή. Να σκέφτεσαι ότι είμαι σαν ένα μωρό και αυτός είναι ο πατέρας μου. Ξέρει όλες τις ανάγκες και επιθυμίες σου και ξέρει πώς να τις πραγματοποιήσει. Και εσείς από την μεριά σας πρέπει να σκέφτεστε πώς να γίνω χρήσιμος στον Θεό, πώς να τον υπηρετώ, πώς να τον αγαπώ και πώς να αγαπώ όλη τη δημιουργία του, πώς να υπηρετώ και να βοηθώ όλους. Και αν όλα αυτά μπήκαν στο νου σας και τα καταλάβατε, με αυτήν την ψυχολογία όλα στη ζωή σας θα ξετυλίγονται και θα συμβαίνουν με μαγευτικό τρόπο. Ναμασκάρ.